Η Αλεπού σερεύ τα πράγματας, θα φεύγα γλυγορεί. Έρθεν ο ιτονάς σας και τερεί, γιατί τα πράγματα σερεύς. Αχ φίλε, να λέγω σα κιθά πιστεύς. Τα τελευταία χρόνια δικαστής έμνε συμπόνιαν. Εγώ που νύχτας και κοιμούμνε, το πρωί ο νωρίς εσκούμνε, δικαίωμαν κανάν και δίνα, και τη δουλεία τη ημία επίνα. Α τώρα εμέν κατηγορούν. Πώς σε πορούν, παραπονίγονταν κοσάρας και παπία, τε σωστά και φτάγω τη δουλεία μου. Έξανα λέει έναν παπίν, πως θέλ να βάλνε με στη φυλακήν. Κοσάρα μάρτυρας ή ψεύτρα, κατηγορεί και λέει πως είμαι κλέφτρα. Παιδί ολοέεται μεν, εσύ εξέρts με, ας ο πρωί και ους το βράδυ ελέψ με. Ναι η τόνζα, εξέρω το κουσούρις, ακόμα πούπουλα έστω μουνζούρις. Την ώρα που οι άλλοι πεινούν, είναι κάποιοι που αγλιγορούν να τρών με το τρανό χουλιάρ το βούτορο με το χαϊδάρ. Εξέρω εγώ πολλούς αΐξ, τέρεν ολόερας, θα ευρίξ, καλά παιδεία, μορφωμένα, αλλά τα μούντρα λερωμένα.